Hey, Μάνιξες εδώ. Το βίντεο της Παρασκευής δεν ανέβηκε γιατί είχαμε κάποια τεχνικά προβλήματα με τον υπολογιστή. Και επίσης επέστρεψε ο καμεραμάν να αρχίσουν ξανά τακτικά τα βίντεο. Είπαμε, άμα το βίντεο της Παρασκευής, το challenge, αν πάρει 25 like, θα το κάνει ο καμεραμάν. Τέλος καλά όλα καλά, καινούργιο βίντεο την Τρίτη, σήμερα δηλαδή. Αλλά ναι, σαν να το Φωνές ανώτατο επίπεδο 2. Και ξεκινάμε με ένα cover σχετικά με κάτι επίκαιρο. Το Pokemon. Αρχικά, ας ξεκινήσουμε το background. Πρώτον, έχει βάλει κάτι σαν ταινία, λαμαρίνα. Τι στον άλλο, δεν σ' αρέσει ο ήλιος? Θέλει να κάνεις... Είσαι βρικόλακα, το εγώ δεν ξέρω τι. Δεύτερον, η βεντούζα στα αριστερά από το παράθυρο. Αν είναι παράθυρο, δεν ξέρω τι είναι. Βεντούζα έχει εκεί την τουαλέτα, ξέρω το δωμάτιό του. Τι είναι, δεν μπορώ να καταλάβω. Το τρίτο είναι δύο πράγματα. Είναι η μουχλιασμένη καρέκλα και ένας ανεμιστήρας πίσω που λογικά τον έχεις βάλει εκεί. Κάνει ζέστη. Λογικά. Και τέταρτον, η μουχλιασμένη οροφή. Κάτσε ρε φίλε, όπα. Βίντεο τραβάς. Ναι, ισχύει, θα το βάζεις με την κάμερα. Ναι, όντως. Έχει πάει σε όποιο δωμάτιο του σπιτιού του βρίσκει που είναι στην τουαλέτα μάλλον γιατί και βεντούζα από εκεί κολλάει. Και λέει, ω, κάτσε λίγο. Pokemon! Έχει κάνει ντεκόρ και πίσω μια λαμαρίνα. Δεν κάπως με πρόκειται. Αυτά το background. Ναι, ισχύει. Hello YouTubers, this is me. I'm gonna sing Pokemon theme song. I wanna be the very best, like no one ever was. The captain is my real test, the slave beneath my cause. Λοιπόν, και ξεκινάμε. Αρχικά, τέλειες χορευτικές κινήσεις από το παλικάρι. Το Εντάξει. Μπορώ να πω όμως, ότι αυτή η κίνηση που έκανε κάτι τέτοιο εκεί ήταν όλα τα... Με εξέπληξε εμένα, δεν το περίμενα. Εντάξει. Ούτε εσύ έτσι. Όχι. Ποτέ. Pokemon, if you with me, I know it's my destiny. Pokemon, oh, you're my best friend in a world we must defend. Pokemon. Όπα, το έχει πάει σε άλλο επίπεδο το παιδί. Αυτό Το παιδί το έχει πάει σε άλλο επίπεδο. όχι μόνο τραγουδάει, αλλά Κάνει και edit. έτσι. Δηλαδή Βάζει αυτό, τον ήχο του σε κομμάτια που δεν υπάρχουν. αυτό εδώ το βίντεο είναι βίντεο κλιπ δηλαδή. Από το βαλιγκάρι. Είναι μπροστά, απλά εντάξει. Είναι μπροστά το παλικάρι. Hang out at the Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι, ο τραγουδιστής μας πλέον μεταμορφώνεται σε... Εδώ δεν τελειώνει το τραγούδι. Ναι ρε φίλε, δεν έχει το βίντεο σου. Τι είναι αυτό? Για να δούμε. Για πάμε να μοντάρουμε λίγο το βίντεο κάπως καλύτερα.
Αφού τελειώσαμε με αυτόν, πάμε στο δεύτερο βίντεο. Ράπα αυτή τη φορά. Πάμε. Στην αρχή μας δείχνει την στουντιάρα του για την κομπανία του. Φόρτισε ένα στούντιο. Το ψάξαμε, δεν υπάρχει πουθενά. Μόνο ένα βρήκαμε και αυτό τι ήταν δεν ξέρω. Εντελώς άκη, δεν είχε να κάνει με μουσική. Ναι, όντως. Έντζελες 2014, ναι, στον ουρανό. Μπλομπλου 2016 και επίσης Μπλομπλου 2016. Έτσι. Επίσης Μπλομπλου 2016. Μήπως το ξέχασες, κάτσε. Περίμενε. Πώς το πες? Μπλομπλου 2016. Εντάξει. Μήπως Πιστεύω, όχι. ήθελε και ένα λου στο τέλος. Μπλομπλου 2016. Σωστός. Έτσι. Στον ουρανό να ανεβώ και να κατέβω. Πάω στοίχημα πως θα είστε εκεί. Στον ουρανό να ανεβώ και να κατέβω. Πάω στοίχημα πως θα είστε εκεί. Τώρα έχουμε τα τέλεια αυτού του βίντεο που για τον ξαδερφό μου το 10χρονο να βάλω να παίξει 2 λεπτά με τα Το εφέ. βάλει καλύτερο. Θα βγάλει καλύτερο βίντεο. Προσέξτε κάτι όμως. Σε μια φάση η εικόνα δεν δίνει καν αυτό και είναι pixel. Τίποτα άλλο. Pixel. Έχουμε και τον τέλειο συγχρονισμό του βίντεο. Είναι η HD κάμερα που έχει τώρα. Έχει πάρει δύο σύγχρονοι. Αυτά, τι να πούμε για το παλικάρι. Εντάξει, δεν έχει πάρα πολλά να σχολιάσουμε. Έχει πάει σε κάτι κατσικοχώρια να πούμε και αυτό, να πούμε ένα τραγούδι στο βίντεο. Ναούμε δηλαδή ότι ναούμε, εντάξει. Αυτά, εντάξει. Επίσης θέλω να πω κάτι. Αν το παιδί έχει πρόβλημα, δεν φταίμε εμείς. Εμείς απλά το κάνουμε για κωμικό λόγο. Δεν το κάνουμε για να θίξουμε κάποιον. Απλά για λόγους κωμικούς. Οικονομικούς. Ναι. Κωμικούς, Α. Το δεύτερο βίντεο βγήκε λίγο μικρό, εντάξει, δεν είχαμε να σχολιάσουμε και πολλά από Εντάξει, το βίντεο αυτό. Ελπίζουμε σε εσάς το βίντεο, κάντε ένα subscribe και να κάνετε like στις σελίδες μας στο Instagram, στο Facebook. Αυτά. Bye. Με ζεδάκια.